Γεια σας, σήμερα θα σας παρουσιάσω το παίκτη μου στο Hero Zero. Είμαι 95 level και έχω μια κουκουβάγια που είναι 23 level, την XX Jack XX. Έχω και ένα σκύλο τον Jack και μια σάβρα τον Ραγκό. Είμαι πολύ ψηλά στη τιμή, θέση 732. Έχω ένα ντόνατ και 147 χιλιάρικα. Έχω τερματίσει και τις 6 ειδικές αποστολές και έχω τη Λούση, το τι κρύβουν και την τρίτη ειδική σε ειδική. Γεια σας.